Λοιπόν, γεια σας. Σήμερα θα παίξουμε Hero Zero GR12. Λοιπόν, θα σας δείξω τον ήρωά μου. Αυτός εδώ πέρα είναι. Έχω και το βοηθό μου εδώ πέρα. Αυτός είναι ο βοηθός μου. Μου δίνει αρκετές δεξιότητες. Έχω 3 donut. Έχω δώσει αρκετά donut. Βασικά δεν έχω δώσει πολλά. Έχω δώσει 4 donuts. Και αυτή είναι εδώ πέρα. Όπως μπορείτε να δείτε. Έχω δώσει αρκετά κέρματα. Έχω δώσει 92.000. Ο αρχηγός της ομάδας μας είναι Juice. Αυτός εδώ πέρα είναι. Ειδικές αποστολές τις έχω κάνει όλες. Δεν είπα, όχι όλες. Έχω κάνει αυτές που έχω δώσει. Έχω κάνει και μια δεύτερη ειδική, το που είναι η Lucy. Δεν έχω τίποτα άλλο. Πήρα βουζέν τώρα. Δεν έχω καμιά μάχη να σας δείξω. Να σας δώσω και 796 και μετά στην ομάδα έτσι και να δείτε κάτι. Τα 3 ντρόνα τα κρατάω για πυράβλους. Μέχρι να βάλω PXF αυτή τη στιγμή είναι πολύ δύσκολο. Λοιπόν, έχω την τιμή μου τόση. Αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας.